Αν οι ρητίδες σου μπορούσαν να εξαφανιστούν χωρίς ενέσεις, θα το δοκίμαζες? Στο Sunrise Spa χρησιμοποιούμε ένα πρωτόκολλο που βασίζεται στην πιο προηγμένη θαλάσσια βιοτεχνολογία, το Ιαλού Pro-Collagen από θάλγο, με θαλάσσιο κολαγόνο και 3 τύπους ιαλουρονικού οξέους καθώς και φυτική ρετινόλη. Η δράση του είναι σχεδιασμένη να λειτουργεί σε όλα τα επίπεδα της επιδερμίδας. Αρχικά προσφέρει άμεσο γέμισμα και βαθιά ενυδάτωση, ακόμα και στις πιο ξηρές ή ταλαιπωρημένες περιοχές. Συνέχεια, μέσα στις πρώτες ημέρες, η επιδερμίδα αποκτά πιο λία και σφυγγυλή όψη, χάρη στην ενεργοποίηση της φυσικής παραγωγής ιαλουρονικού οξέως. Με σταθερή εφαρμογή παρατηρείται σταδιακή αλλά και πιο ξεκάθαρη μείωση και των πιο επίμονων ρητίδων. Όλα αυτά χωρίς ενέσιμες μεθόδους, χωρίς επιθετικές τεχνικές, μόνο με τη δύναμη της θάλασσας και της επιστήμης. Αν νιώθεις πως ήρθε η ώρα να επενδύσεις στο δέρμα σου με τρόπο κομψό και πιο αποτελεσματικό, το Ιαλού Pro-Collagen σου δίνει λύσεις μόνο στο Sunrise Spa στη Νέα Μαρίνα Ρόδου.